Έχει αλλάξει και λίγο και η συσκευασία, και γιατί λέω προφανώς μπορείς να το βγάλεις όταν αδειάσει και να το γεμίσεις με καινούριο. Θα το δοκιμάσω. Με το προηγούμενο είχα μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη, αλλά μου τελείωσε και δεν ξαναπήρα ποτέ. Οπότε τώρα θα ξαναδοκιμάσω αυτό. Μετά έχουμε από την ίδια σειρά την κρέμα ματιών. Και τέλος έχουμε αυτό εδώ πέρα το μαγικό ορό, ο οποίος είναι για τα μάτια, τα ξεπρίζει κατευθείαν και σου ενδυναμώνει τις βλεφαρίδες. Αυτό για σήμερα έχουμε από L'Oréal Elvive και Βάσια Κοστάρα, μια limited collection, η οποία περιέχει. Καλέ, ούτε να το ήξερα σήμερα. Πάμε να δούμε τι άλλο περιέχει. Leave-in serum με χρυσόσκονη. Το θέλω, Ανίτα μου. Παιδιά. Αχ, και μυρίζει και τέλεια. Αχ. Μετά έχουμε σαμπουάν φροντίδας και λίανσης, μαλακτικό που λύνει τέλεια την επιφάνεια της τρίχας και τέλος περιποίηση λάμψης 5 λεπτών. Αυτό θωρακίζει την τρίχα με γυαλιστερή λάμψη διαρκείας. Αυτά ήταν τα δώρα και ψώνια αυτής της εβδομάδας και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.